Παραλαβές σε Ubiquiti Unify U6 Pro. Πάμε να τα ανοίξουμε. Έχουμε το access point μας, το στάμπο για τοποθέτηση, περιέχει και αλφάδι, τοποθέτηση, βάση τοποθέτησης, συστήμα και ψανίδα οροφής. Έχει ένα kit για τοποθέτηση και τη βάση αντιαβροχοποίησης που κουμπώνει στο τέλος όταν τοποθετηθεί το Ethernet εδώ κάτω. Στη συσκευασία δεν συμπεριλαμβάνεται το PoE adapter, οπότε πάει έξτρα να το κλασικός PoE adapter, βάζουμε το LAN μας βγάζει PoE στην έξοδο.